Χριστούγεννα. Τι ωραία εποχή. Από καμινάδα σε καμινάδα. Ο Άι Βασίλης επισκέπτεται τα σπίτια όλων των παιδιών για να αφήσει τα πολυπόθητα δώρα κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Στο σπίτι του Ρούλη και του Φίφη όμως αφήνει πάντα τα πιο άκυρα δώρα, όπως πέρυσι τα Χριστούγεννα που τους άφησε μία μπύρα και ένα ταμπάσκο. Και σαν να μην έφτανε αυτό, κάθε χρόνο καταβροχθίζει με εκπληκτική ταχύτητα όλα τα μελομακάρονα και όλους τους κουραπιέδες. Ας κάνουμε όμως μια αναδρομή στο παρελθόν. Τα προηγούμενα χρόνια είχε ξαναφέρει μια μπύρα στο Ρούλι, ενώ στο Φίφι μωρέ είχε φέρει ένα λάχανο. Γιατί το σπρέι για τη μύτη καλύτερο δώρο ήτανε μήπως? Μα γιατί να κάνει κάτι τέτοιο? Όπως και φέτος, ο στρουμπουλός αυτός κύριος αποφάσισε να τους φέρει ένα λιποζάν και αν έχει το Θεό του ένα συνδετήρα. Ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Ήρθε η ώρα για εκδίκηση. Φέτος ο Άι Βασίλης θα το πληρώσει ακριβά. Πολύ ακριβά. Παγίδα νούμερο 1. Ο Ρούλης ποτίζει με υγρό πιάτον τα γλυκίσματα. Παγίδα νούμερο 2. Εκμεταλλεύεται το πρόβλημα της διάρειας του και αφοδεύει με μανία στα μελομακάρονα της μαμάς. Καλά ρε παιδί μου, τι έφαγες? Παγίδα νούμερο 3. Ο Φίφης, μεγάλος θαυμαστής του Τόνι Μοντάνα, πασπαλίζει με αρίστης ποιότητας κοκαίνη τους κουραπιέδες. Πλέον, ο Άι Βασίλης την έχει ακούσει για τα καλά. Μετά από όλα αυτά, ο Άι Βασίλης σοριάζεται νεκρός στο πάτωμα. Ο Φίφης και ο Ρούλης είναι πλέον νικητές. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Α, και μην περιμένετε τώρα. I wrote some songs 'cause I love her. Then played some shows in the suburbs. It was the middle of summer in Texas. And I was feeling pretty good then. Everything worked out at school then. I was feeling like Και μην περιμένετε τώρα. Και μην περιμένετε τώρα. Το τελευταίο.